Δώστε άλλη μία, δώστε άλλη μία. Α, το εργαλείο είναι αυτό. Έχει backfire. Τι να γίνει? Backfire. Τώρα μας έρθει. Τι είναι αυτό? Α, backfire, εγώ backfire να πω. Τι φάκελο λέει τώρα? Φάκελο λέω. Δεν ξέρω, μπορεί να έχει. Έλα, τι μουσική εδώ έχουμε αύριο. Τη μηχανή δεν την αλλάζουμε μουσικές τώρα. Τη μηχανή είναι άσχη. Θα το ανοίξει εδώ το καπό. Άμα το ανοίξει. Άμα το ανοίξει τώρα. Τι παιδί μου το όντο. Αχ, τέτοια να μας κάνει. Τέτοια, άρα. Δώστε. Πώς δουλεύει έργο, κοιτάει το μηχάνημα, μέσα εδώ. Παιδιά, όποιος θέλει αυτοκόλλητα, εδώ από Ελτεκ, δρόμοι όποιος θέλει κινητήρα κάρκα. Όλο το αυτοκίνητο είναι τιμένο με αυτοκόλλητο. Είναι από Γερμανία, υλικό. Με το γράμμα που λέμε. Γράμμι, κάρτες έχουμε εδώ. Κάτσε παρένα. Τώρα βαστάρω. Ο Μάρκος δουλεύει. Όποιος θέλει στο ρίσκιο Κυριακή θα γίνει της πουτάνας, εδώ κάνει. Θα γίνει άσχη.